Από την ποικιλία θεμάτων που θίγονται στο τρίτο μέρος, ένα σημαντικό είναι το ζήτημα των ταυτοτήτων, στο άρθρο 74. Σωστά μεν διορθώσατε το άρθρο ώστε να επέλθει ομοιομορφία σε όλα τα σώματα και τους υπόχρεους χρήστες ειδικών δελτίων. Όμως υπάρχει ακόμα ένα σημείο άξιου σχολιασμού. Αυτό είναι η επιστροφή των παλαιών δελτίων. Η έκφραση του νομοσχεδίου είναι ότι θα επιστραφούν εφόσον δεν έχουν αποσταλεί για καταστροφή. Δηλαδή, κάποιοι ενδέχεται να χρειαστεί να προμηθευτούν νέα δελτία πιο σύντομα από άλλους, γιατί οι μεταβατικές διατάξεις δίνουν διαφορετικές παρατάσεις ισχύως των ήδη υπαρχόντων δελτίων. Ποιος ο λόγος να υπάρξει τώρα αυτή η διαδικασία, μήπως η διαρροή προσωπικών δεδομένων, και είναι αυτή η διαδικασία ανώδυνη χωρίς κίνδυνο διαρροής προσωπικών δεδομένων? Θέτουμε τα ερωτήματα για προβληματισμό, διότι αν είναι επικίνδυνο να έχουν οι στρατιωτικοί και άλλοι ένστολοι ειδικές ταυτότητες, τότε θα είναι ομοίως επικίνδυνο να έχουν τις αστυνομικές ταυτότητες παλαιού τύπου. Και μάλιστα πιο επικίνδυνο επειδή δεν προστατεύονται από ειδικές πρόνοιες όπως τα ειδικά δελτία, εκτός και αν είναι μια προετοιμασία ή δοκιμή για τη μαζική χρήση του νέου τύπου δελτίου ταυτότητας. Τι είναι η στρατιωτική πειραματόζωα? Τις ενστάσεις μας τις έχουμε καταθέσει, όπως γνωρίζετε καταθέσαμε ή αν δεν το γνωρίζετε σας ενημερώνω τώρα, πρόταση νόμου για την προαιρετικότητα του προσωπικού αριθμού. Αναμένουμε τα αποτελέσματα για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει, ελπίζοντας να μην βρεθούν μαζικά κατεστραμμένα τα παλαιού τύπου δελτίου ταυτότητας των στρατιωτικών και εξαναγκαστούν σε αθρώα προμήθεια του νέου τύπου δελτίων, για τα οποία έχουμε εκφράσει έντονες επιφυλάξεις.